Πάρ' δύο από τη βίδα εγώ. Από ναι. Από τη βίδα που είχα. Στο κεφάλαιο. Στο κεφάλαιο που έχω τη βίδα αυτή. Τράβα καλύτερα. Άιντε. Δεν θα ψάξεις εσύ ποτέ. Ξέχασα τι είχα. Καρότο. Ναι, το βγες από τα φύλλα, κατάλαβες. Πινόταν σαν Ναι, βίδα. κάλτσα, πάρε λίγο να τη δεις. Κάλτσα είναι. Ναι, κάλτσα σίγουρα. Λοιπόν, παιδιά, κοιτάξτε εδώ το κορονοκεφάλαιο. Σταμάτα το λίγο μέχρι να βρούμε το αντικείμενο. Παιδιά, εγώ έπιασα καρότο, οπότε έχασα. Την έβαλες πρώτη. Τι? Τη βίδα που την έβαλες. Δεν κατάλαβα. Πρώτη. Όχι. Μην κοιτάς τι είχε. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, τώρα είναι ψάχνει το γλυφιτζούρι. Να το. Το βρήκε. Δεν είναι σαν Πήρε πόντο. Λοιπόν, ξανά. Λοιπόν, κοιτάξτε εγώ τι έχω. Κοιτάξτε η Ειρήνη τι έχει. Παιδιά, ωραία. Τώρα θα το βρούμε άνετα. Λοιπόν. Περίμενα να μαντέψω λίγο τι έχεις. Έβγαλες κάτι. Δεν έβγαλα. Να, κοίτα και το χέρι μου. Προσπαθώ να καταλάβω και σταματάω. Χριστιανέ, είδες τον εξωγήινο. Αυτό είναι. Είδες τον εξωγήινο. Αυτό ήταν. Είδες τον εξωγήινο, Χριστιανέ. Όχι, έκανα λίγο έτσι. Δεν ήθελα να δω. Έτσι έκανα για να καταλάβω. Δεν ήθελα να το Τότε δω. δεν έχει. Ναι, όμως δεν ήθελα το. Και εσύ έτσι έκανες. Για να καταλάβεις τι είναι. Εγώ ξέρεις τι έκανα. Δεν το έβγαλα εδώ το ποντίκι, ξέρω εγώ. Να, πιάνω κάτι. Αυτό ξέρω τι είναι, όμως το δικό μου και δεν θα το έβγαζα. Ξέρεις για ποιο λόγο. Άμα δεις την κάρτα μου τι είναι, δεν θα έβγαζα όλα τα πράγματα έξω για να δω ποιο είναι. Θα καταλάβεις τι εννοώ. Όταν θα βγάλω το αντικείμενο. Ειρήνη, έλα λίγο να σου πω κάτι. Ορίστε. Ξέρεις τι είχα, Ναι, και το κατάλαβα. Θα σου δώσω και εγώ. Ναι. Σε. Το έβγαλα. Wow! Το καταφέρεις. Το καταφέραμε και οι δύο. Αχα. Πώς το βρήκες εσύ? Το είδα γι' αυτό. Λοιπόν, παιδιά, παίρνουμε. Καλά. Ναι. Αυτό δεν καταλάβετε. Εγώ έχω καταλάβει τι είναι αυτό. Λίγο περίεργο, αλλά το κατάλαβα. Αλλά πάρε και εσύ μια κάρτα. Αλλά πάρε μια κάρτα. Αλλά πάρε μια κάρτα. Ναι. Ναι. Εγώ λέω να τις δείχνω. Καρότο. Τυρί. Εγώ το λέω πάνω. Θα λέμε ότι λοιπόν, τα βρήκαμε, αλλά η μία στην άλλη σκεφτήκαμε να λέμε ζεστό ή κρύο. Βγάζουμε και δύο. Φτενάκι. Χτενάκι. Ζόντι. Όπα, περίμενε. Ζόντι. Ζόντι. Όπα, περίμενε. Έβαλα μια κάρτα κατά λάθος. Το δικά μου. Περιμένετε. Παιδιά, ζόντι και χτενάκι. Όταν τα βρούμε θα τα πω. Τα βρήκαμε, παιδιά, παίρνουμε πόνο. Χωρίς κλέψιμο.
Όχι, όντως. Αφού πέρα πριν πλάκα τώρα δεν κλέψαμε. Ούτε πριν. Τη ρώτησα, τη βγάζω από την άλλη μεριά και τη ρωτάω. Μπόντι είναι και μου λέει ναι, γιατί ήταν όντως μπόντι. Μάμα. Ναι. Ποντίκι. Έτυχα ποντίκι. Εγώ έτυχα βόδι. Ουι. Κοιτάξτε εσείς τι έχει μέσα. Θα λέμε. Παιδιά, θα μπείτε μέσα στο κεφάλαιο αυτή τη στιγμή. Ναι. Κάπως περίπου θα σας φαίνεται καλά, ναι. Δεν να τραβάει. Τραβάει. Θέλω εδώ. Τραβάει, ναι. Τραβάει, ναι. Δείτε, παιδιά, τι έχει μέσα στο κεφάλι του Friendly. Δεν πνίγει. Αψούκιαζω. Βαρέθηκα. Κι εγώ. Τότε, παιδιά. Πάει το παιχνίδι κεφάλα. Θα φάμε και θα λέμε ιστορίες με γέλια. Θα μας στείλετε δικές σας ιστορίες που να πεθάνουμε στα γέλια. Να σας πούμε δικές μας. Να πάρω το βαστίχι. Θα λέμε ιστορίες και θα τρώμε. Ναι. Θα λέμε δικές μας ιστορίες, αλλά τι ιστορίες να λέμε. Να λέμε αστείες ιστορίες. Αστιές. Άμα αστείες, ναι. Γιατί θες κάτι άλλο, Όχι. Αστείες, ναι. Ναι, αυτό λέω κι εγώ. Γιατί αστείες. Ναι, αυτό λέω κι εγώ. Μια αστεία ιστορία. Και βλέπω Πρώτη, παιδιά, αστεία ιστορία. Που έγινε πριν λίγα λεπτά. Λοιπόν, το κεφάλαιο δεν είπα κάτσα. Όχι, το κεφάλαιο είπα θα πιούμε το κεφάλαιο και τις κάρτες. Είπα θα πάρουμε τις κάλτσες. Λοιπόν, παιδιά, Λοιπόν, ιστορία μία. Και τώρα το έρωτα στην Ειρήνη που είχαμε ζήσει μαζί. Ή θα λέμε γενικά ανέκδοτα. Αστείο 1. δικό μου. Λοιπόν, Περιμένετε να... Πρώτο ανέκδοτο. να. Λοιπόν. Ναι, εδώ πέρα πριν. Είπα θα πιούμε το κεφάλα. Και τις κάρτες τις είπα. Λοιπόν, θα παίξουμε με τις νάτες ή κάλτσες. Δεν τα είπες όλα. Ναι. Είπες ότι εγώ ό,τι λέξη έλεγα τις έλεγες σε άλλο. Ναι, αυτό. Έλεγα εγώ κάλτσα. Θα παίξουμε με τις κάλτσες. Ναι. Αστείο. Αυτό είναι στο 10 αστιότητα. Θα μας πει τώρα, βαθμολογική. 10 με τον. Δεν είπες τι άλλο είπες. Λοιπόν, έλεγα δεν κάτσα. Οι κάρτες τις έκανα για κάλτσες. Είπα το τέτοιο, το γάλα μας το έκανα για κεφάλι. Όχι, το κεφάλι το έκανα για γάλα. Κάτσε λίγο. Τη μέση που ψάχνουμε στο κεφάλι δεν είπες κάποια στιγμή με βίδα. Ναι. Ναι. Λοιπόν, έλεγα το κεφάλαιο ότι θα το πιούμε. Είδατε, παιδιά, και έλεγα κάποια στιγμή. Παίρνουμε το κεφάλι αυτή. Παιδιά, αυτό Μην δείχνεις το... Έλα, πες. Έχω να πω πώς. Δεν ξέρω. Τι έχω να πω. Έχω να πω πως
Μια αστεία ιστορία για μας τις δύο, Ναι. Να δούμε μετά το βίντεο μας. Έχω να πω πως... Έχω να πω πως το αστείο πράγμα ήταν Ναι. που κάναμε το βίντεο με το prank. Που μου κάνεις prank. Ξέρεις πόσες πρόβες έκανα Και γι' αυτό το prank. για αυτό το prank για σένα. Ξέρεις πόσες πρόβες έκανα. Αυτό είναι το αστείο. Όχι. Πες το. Το αστείο είναι... Ναι. Ναι. Κάτσε κάτι έκλεισα. Εντάξει. Το φτιάξα. Α, θυμήθηκα. Ναι. Ναι. Δεν θυμήθηκα. Καλά, μέχρι παιδιά θυμήθηκα. Θυμάσαι που λέγαμε γαϊτανά, σφάλωμα. Το σφάλμα μόνο θυμάμαι. Και το γαϊτανά. Αλήθεια. Τι γαϊτανά. Καμιά μίγα θα μπει στο στόμα σου. Αυτό είναι αστείο. Αυτό εντάξει πιο... Λοιπόν, 9 στα 10. 9 στα 10. 9 στα 10 το βάζω. Γιατί? Γιατί δεν βγάζει λίγο νόημα. Τι εννοείς αυτό? Δεν βγάζει λίγο νόημα αυτό, παιδιά. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, μια μέρα περπατούσα με την Ειρήνη. Έτσι κιόλας δείξα. Ναι, βρήκε ένα σκυλί. Τι έκανε? Έλα, καλό σκυλάκι, καλό σκυλάκι. Ω, παιδιά, όχι, θα πω αυτό. Ποιο μωρέ σκυλί? Όχι. Λοιπόν, ακούστε Ποιο λίγο. σκυλί? Άλλο θέλω να πω. Ποιο σκυλί σε λέω? Άλλο θέλω να πω. Ποιο σκυλί? Άλλο θέλω να πω. Σταμα... Ναι, με μια... Όχι, της φίλης μας, που έχει σκυλί. Ναι, λοιπόν, άλλο θα πω γιατί αυτό δεν είναι αστείο. Λοιπόν, είμαστε στα Καλάντα. Λοιπόν, Πρέπει να κάνουμε περπατάμε. και σάντα. Secret Santa. Secret Λοιπόν, Santa. περπατάμε εδώ με την Ειρήνη. Και λοιπόν βλέπουμε δυο σκιά, δεν το δίνουμε σημασία. Πάμε να φύγουμε εγώ με την Ειρήνη. Πάμε, χτυπάμε. Και τρέχω κατά πάνω μας. Την Ειρήνη την άκουσα το μπουφάν. Εμένα με δάγκωσε το μπουφάν. Ναι. Ναι, παιδιά, όμως. Εμείς προσπαθούσαμε να... Δεν το χαϊδεύαμε εμείς. Απλώς το σκυλί μας το έκανε. Μόνο. Λοιπόν, παιδιά. Από το 1 στο 10. Αστείωτα. Αστείωτητα 20 στα 10. Παιδιά, αυτό ναι. Αυτό ήταν το βίντεο. Like, εγγραφή. Τα λέμε.